Παρά το γεγονός ότι αναμέναμε έτσι μεγαλύτερη προσέλευση, δυστυχώς η έκπληξη για μας είναι δυσάρεστη, αλλά δεν πειράζει. Όσο λιγότερη ίσως τόσο καλύτερη και δημιουργικότερη η συζήτηση που ευελπιστούμε ότι θα ακολουθήσει με αφορμή της παρουσιάσης, την παρουσίαση του έργου και των ομιλητών τους οποίους έχουμε σήμερα κοντά μας. Θα ήθελα, μιας και αργήσαμε λίγο για λόγους προφανείς, ας το πούμε έτσι, προσέλευση του κόσμου, να καλέσω το βήμα τον πρόεδρο του Συνδέσμου Βιομηχανιών Βορειοελλάδος, τον κύριο Αθανάσιο Σαββάκη, να κάνει το χαιρετισμό του. Κύριε Πρόεδρε. Συγγνώμη για την αρκετά μεγάλη καθυστέρηση, δεν ήταν μικρή. Καλώς ήρθατε λοιπόν στις εργασίες του διήμερου Διεθνούς Συνεδρίου με τίτλο Bring Your Mind, Aqua and Terra, το οποίο πραγματοποιείται στο πλαίσιο του προγράμματος Garden, Guardians of Environment. Το έργο Garden εντάσσεται στο διακρατικό πρόγραμμα Χώρος Νοτιοανατολικής Ευρώπης, Southeast Europe Transnational Cooperation Program, το οποίο συγχρηματοδοτείται κατά 85% από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης και κατά 15% από εθνικούς πόρους. 15 εταίροι που εκπροσωπούν 11 περιοχές από 8 χώρες της Ευρώπης προσπαθήσαμε τα τελευταία 2 χρόνια να αναπτύξουμε ένα κοινό όραμα συνδυασμού των αρχών της περιβαλλοντικής προστασίας με αυτές της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Δεν υλοποιήσαμε ένα έργο απλώς πιλωτικό, αλλά απερίφραστα θα σας έλεγα καινοτόμο, το οποίο προκύπτει από το ακρονίμιό του, Guardians of Environment. Τα αποτελέσματα αυτής της προσπάθειας θα προσπαθήσουμε να σας τα παρουσιάσουμε στη σημερινή και αυριανή ημέρα. Κυρίες και κύριοι, η Περιφέρεια Πελοποννήσου, που ήταν επικεφαλής εταίρος και συντονιστής του έργου Garden, η Αμερικανική Γεωργική Σχολή, το Κέντρο Επιχειρηματικότητας και Καινοτομίας Αττικής, ο Σύνδεσμος Βιομηχανιών Βορειοελλάδος, το Γεωκονικό Πανεπιστήμιο του Πλόβτιβ, Βουλγαρία, το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Βουλγαρίας, το Πανεπιστήμιο Ζεν Ιστβάν, Ινστιτούτο Περιβάλλοντος και Διαχείρισης Τοπίου, Ουγγαρία, το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο της Ποτένζα, Ιταλίας, η Αναπτυξιακή Εταιρεία για τη Γεωργία, τη Δασοκομεία και τον Αγροδιατροφικό Τομέα της Περιφέρειας Βένετο, Ιταλίας, το Περιφερειακό Ινστιτούτο Εκπαίδευσης και Συνεταιριστικών Σπουδών του Βένετο, Ιταλίας, ο Οργανισμός Έρευνας για την Πρόληψη και Προστασία του Περιβάλλοντος της Περιφέρειας του Βένετο, Ιταλίας, το Ινστιτούτο Ανάπτυξης Βιολογικών Τροφίμων της Ρουμανίας, το Γεωργικό και Δασοκομικό Επιμελητήριο της Σλοβενίας, η Αναπτυξιακή Εταιρεία της Περιφέρειας Ζαντάρ, Κροατίας και το Πανεπιστήμιο Βελιγραδίου, το Τμήμα Γεωργίας της Σερβίας, συνεργαστήκαμε με επιτυχία τα προηγούμενα 2 χρόνια, ώστε να αναπτύξουμε και να κάνουμε την πιλωτική εφαρμογή στις περιοχές μας ο καθένας, ενός πλαισίου προτύπου που το ονομάσαμε πλαίσιο Garden, με στόχο να υποστηρίξουμε το σχεδιασμό και ακολούθως την υλοποίηση τοπικών στρατηγικών που σχετίζονται με την πρόληψη και τη διαχείριση περιβαλλοντικών κινδύνων. Προσπαθώντας να γίνουμε περισσότερο συγκεκριμένοι, δώσαμε έμφαση στους κινδύνους που αφορούν στο έδαφος και τους υδάτινους πόρους. Η δράση μας, όλο αυτό το προηγούμενο χρονικό διάστημα, επικεντρώθηκε στην κινητοποίηση επιχειρήσεων του πρωτογενούς τομέα και του τομέα μεταποίησης των τροφίμων για την εφαρμογή του πλαισίου Garden, μέσα από την εφαρμογή της λογικής του εθελοντισμού και της κοινωνικά υπεύθυνης επιχειρηματικότητας. Τα αποτελέσματα ήταν ιδιαίτερα εξαιρετικά, αν λάβει κανείς υπόψη του τη χρονική συγκυρία της οικονομικής κρίσης, η οποία, και αυτό είναι αποδεδειγμένο, θεωρεί πολυτέλεια την ανάληψη δράσεων φιλικών προς το περιβάλλον και πολύ περισσότερο δράσεων κοινωνικής ευθύνης. Συζητήσαμε με τις επιχειρήσεις του πρωτογενούς και του δευτερογενού τομέα για τα περιβαλλοντικά προβλήματα, μιας και στις αγροτικές περιοχές μεταξύ των κύριων ρηπενόντων συγκαταλέγονται και οι επιχειρήσεις του ευρύτερου αγροδιατροφικού τομέα,
τόσο του πρωτογενούς όσο και του δευτερογενούς. Δηλαδή εργοστάσια γάλακτος, γαλακτοκομικά προϊόντα, σφαγεία, εγκαταστάσεις επεξεργασίας κρέατος και ελαιοτριβία που παράγουν συνήθως υψηλά φορτία ποιοτή και αποτελούν και απειλούν κατά κύριο λόγο τους υδάτινους πόρους για την ισορροπία του εδάφους. Τα αποτελέσματα είναι η υποβάθμιση της υγείας, της ασφάλειας και της ποιότητας ζωής και η απαξίωση των τοπικών φυσικών πόρων που μεταφράζονται σε καταστροφικές επιπτώσεις στην οικονομία και την κοινωνικο-οικονομική ανάπτυξη των περιοχών που επιβαρύνονται περιβαλλοντικά. Η εφαρμογή της υπάρχουσας νομοθεσίας δεν είναι αποτελεσματική, καθώς οι ρηπαίνοντες προτιμούν να ακολουθούν διαφορετικές πρακτικές, ενώ οι αρχές αντιμετωπίζουν προβλήματα στην εφαρμογή του νόμου. Από την άλλη, η αποκατάσταση του εδάφους είναι συχνά μια ακριβή και επίπονη διαδικασία. Γι' αυτό οι 15 εταίροι του έργου, στο πλαίσιο της υλοποίησης του έργου Garden, στόχευσαν πρώτον στην βελτίωση της περιβαλλοντικής στρατηγικής των επιχειρήσεων, δια της παρακίνησής τους να ενσωματώσουν κοινωνικά υπεύθυνες πολιτικές και πρακτικές μέσω της ανάπτυξης και εφαρμογής συγκεκριμένων προτύπων και αντίστοιχων συστημάτων. Δεύτερον, στη θέσπιση μοντέλων συνεργασίας, clusters, σε τοπικό επίπεδο που θα συντονίζονται από σχετικές υποστηρικτικές δομές και θα διασυνδέονται σε διακρατικό επίπεδο. Τρίτον, στη συστηματική αξιοποίηση των δυνατοτήτων των τοπικών φορέων, συμπεριλαμβανομένων των ευσυνειδήτων κοινωνικά υπευθύνων επιχειρήσεων και ανάληψη εθελοντικών δράσεων για την περιβαλλοντική προστασία. Τέταρτον, στην ενίσχυση των ικανοτήτων των τοπικών συστημάτων στο σχεδιασμό και στην εφαρμογή αποτελεσματικών στρατηγικών για την πρόληψη της ρύπανσης του εδάφους και του νερού και της περιβαλλοντικής προστασίας γενικότερα. Πέμπτον, στην ευρεία διάδοση και ενσωμάτωση προκειμένου να επιτευχθεί η βιωσιμότητα και η μελλοντική χρήση των προϊόντων και των αποτελεσμάτων του έργου και τέλος, την αξιολόγηση πιθανής επέκτασης και σε άλλες περιοχές της νοτιοανατολικής Ευρώπης, όπως επίσης και επιχειρήσεις άλλων τομέων. Κυρίες και κύριοι, θεωρώ ότι σας έδωσα πολύ γρήγορα ένα περίγραμμα της δουλειάς μας και της συνεργασίας των εταίρων του προγράμματος Garden τα τελευταία 2 χρόνια. Τέλος, εκπροσωπώντας το Σύνδεσμο Βιομηχανιών Βορειοελλάδος, τον έναν από τους 2 οργανωτές του Διήμερου Διεθνούς Συνεδρίου, επιθυμώ να ευχαριστήσω την Ευρωπαϊκή Ένωση για τη χρηματοδότηση του προγράμματος, όλους τους εταίρους του έργου για την προσπάθεια που κατέβαλαν για την άρτια εκπλήρωση των στόχων του και πιστεύω ότι η υλοποίηση του έργου είναι η απαρχή τόσο για τη συνέχισή του όσο και την υλοποίηση αντίστοιχων έργων στις 8 χώρες και θέλω να διαβεβαιώσω την περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας ότι τα πλήρη αποτελέσματα του έργου θα είναι στη διάθεσή της ως το τέλος του χρόνου για να τα αξιοποιήσει κατάλληλα στο πλαίσιο της εξειδίκευσης των δράσεων του νέου Περιφερειακού Επιχειρησιακού Προγράμματος, του νέου Εθνικού Στρατηγικού Πλαίσιου Αναφοράς. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας και εύχομαι καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς, κύριε Πρόεδρε, και για την παρουσία σας σήμερα εδώ και για την εισαγωγή, την πολύ ωραία που μας κάνατε στο έργο. Θα ήθελα να καλέσω τώρα στο βήμα τον κύριο Αναστάσιο Αποστολίδη, τον Αντιπρόεδρο της Αμερικανικής Γεωργικής Σχολής Θεσσαλονίκης, που είναι ο συνδιοργανωτής αυτού του διήμερου, αλλά ταυτόχρονα και ένας από τους εταίρους του προγράμματος που ακούσατε προηγουμένως. Δεν χρειάζονται ιδιαίτερες συστάσεις για τη σχολή. Είναι αλήθεια ότι για 110 χρόνια η Αμερικανική Γεωργική Σχολή, μέσα στη διαδικασία της γεωργικής εκπαίδευσης, σέβεται το περιβάλλον, την αειφορία, διδάσκει στους μαθητές της όλων των βαθμίδων, γιατί τώρα πια η σχολή, όπως ξέρετε, έχει από παιδικό σταθμό, νηπιαγωγείο, δημοτικό, λύκεια και μετανοικιακό τμήμα, το κολέγιο Περωτής. Σε λίγα χρόνια θα έχουμε και γυμνάσιο, που σημαίνει σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης με ένα πρόγραμμα που συνεχίζεται διαδοχικά και διδάσκει το σεβασμό στο περιβάλλον και την προσπάθεια πιστής εφαρμογής των νόμων που εγγυώνται την αειφορία. Από τα μικρά μας παιδάκια, να φανταστείτε τα 2χρονα, 2,5χρονα παιδάκια του παιδικού σταθμού έχουν το δικό τους λαχανόκηπο, το δικό τους θερμοκήπιο, επισκέπτονται όλα τα τμήματα της σχολής,
και είναι μια διαδικασία εκπαίδευσης μέσα από τη γη, από το χώμα που ακουμπάνε, από τη δύναμη που παίρνουν από τα τόσο μικρά, από τόσο μικρή ηλικία, για να σέβονται το περιβάλλον, να σέβονται τους συμμαθητές τους και τελικά όλο αυτό που θέλουν να περάσουν στα παιδιά είναι ένας γενικότερος σεβασμός στη φύση, στη ζωή, στον άνθρωπο. Αγαπητοί σύνεδροι, κυρίες και κύριοι, το συνέδριο αυτό αποτελεί την τελική πράξη του προγράμματος Garden, ένα πρόγραμμα διακρατικής συνεργασίας για την νοτιοανατολική Ευρώπη, στο οποίο συμμετέχουν εκπαιδευτικοί φορείς, πανεπιστήμια, επιμελητήρια, περιφέρειες από Ιταλία, Βουλγαρία, Ουγγαρία. Αναλυτικά αναφέρθηκε ο προηγούμενος ομιλητής, τη Ρουμανία, τη Σερβία, την Κροατία, τη Σλοβενία, από τη χώρα μας, εκτός βέβαια από το Σύνδεσμο Βιομηχανιών Βορειοελλάδος, η Περιφέρεια Πελοποννήσου, το Μπικατικής και βέβαια η Αμερικανική Γεωργική Σχολή. Στόχος του προγράμματος, όσοι το παρακολουθήσατε ή είδατε την εξέλιξή του, είναι η καλύτερη διαχείριση και αξιοποίηση των υδάτινων και εδαφικών πόρων, κυρίως μέσα από τη δημιουργία ενός στρατηγικού πλαισίου και δικτύου, στο οποίο, στο επίπεδο της ευρύτερης περιφέρειας της νοτιοανατολικής Ευρώπης, μέσα από τα παράγωγά του, το πρόγραμμα Garden μπορεί να επέμβει για να αναπτυχθεί ένας ολοκληρωμένος μηχανισμός με στόχο τη δημιουργία και υποστήριξη ενός συνεκτικού πλαισίου δράσεων με περιβαλλοντικά ωφέλη και επιχειρήσεις και παραγωγούς. Θα ήθελα να πω ότι το πρόγραμμα Garden είναι πολύ σημαντικό για τη σχολή μας. Διότι μέσα από αυτό η σχολή μοιράστηκε τη γνώση και την εμπειρία της με ένα αριθμό αξιόλογων εταίρων από χώρες της νοτιοανατολικής Ευρώπης, με βάση το νέο εκπαιδευτικό υλικό που δημιουργήθηκε από τη σχολή. Καταρτίστηκαν αγρότες και εργαζόμενοι, εκπρόσωποι μεταποιητικών και βιομηχανικών μονάδων, που η δραστηριότητά τους επιδρά άμεσα και έμεσα στο νερό και το έδαφος της περιοχής τους. Μέσα από τα εργαλεία που αναπτύχθηκαν και ιδιαίτερα μέσα από το δίκτυο Garden, δίνεται η δυνατότητα ευρύτερης συνεργασίας για την επίτευξη των κοινών στόχων μας. Επίσης, το πρόγραμμα αυτό δίνει τη δυνατότητα στη σχολή, μέσα από το συμβουλευτικό της ρόλο, το εκπαιδευτικό υλικό και τα προγράμματά της, να συμμετέχει στο σχεδιασμό και ανάπτυξη στρατηγικών τοπικού χαρακτήρα για την πρόληψη και τη διαχείριση περιβαλλοντικών κινδύνων και να υποστηρίξει μια ευρύτερη προσπάθεια προς την κατεύθυνση αυτή στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Εύχομαι και εγώ τη σειρά μου επιτυχία του διήμερου συνεδρίου. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας και που με ακούσατε. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Αποστολίδη για τα όσα μας είπε σημαντικά και κυρίως θα ήθελα να υπογραμμίσω αυτό που αναλυτικά μας παρουσίασε και τεκμηρίωσε για την προσπάθεια που κάνει τα τελευταία χρόνια η σχολή για τη δημιουργία συνείδησης από τα μικρά παιδιά ακόμα, προστασίας του περιβάλλοντος, φιλικής συμπεριφοράς προς το περιβάλλον κλπ. Νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή πρακτική, η οποία βέβαια θα αποδώσει στο μέλλον, αλλά ελπίζουμε ότι θα αποδώσει πάρα πολλά. Θα ήθελα τώρα να καλέσω τον εκπρόσωπο του συντονιστή εταίρου μας, όπως ακούσατε και από τον πρόεδρο μας, τον κύριο Σαββάκη, και από τον κύριο Αποστολίδη, είναι η Περιφέρεια Πελοποννήσου. Έχει κάνει τον κόπο να έρθει ο κύριος Αντώνης Παρασκευόπουλος, Διευθυντής Αγροτικής Οικονομίας και Κτηνιατρικής Τριφυλίας και μέλος ομάδας εργασίας του έργου Garden, από την Τρίπολη εδώ, ο οποίος θα μας απευθύνει το χαιρετισμό.
η Περιφέρεια Πελοποννήσου αυτά τα 2 χρόνια έχει κάνει δια των στελεχών το καλύτερο δυνατό για να συντονίσει το έργο και νομίζω ότι το έχει συντονίσει με επιτυχία. Λαμβανωμένο υπόψη για άλλη μια φορά, έτσι το θυμίζω στο ακροατήριο, ότι είμαστε 15 εταίροι από 8 χώρες. Δεν είναι και ό,τι πιο εύκολο για το συντονιστή εταίρο αυτό το πράγμα, έτσι. Κύριε Παρασκευόπουλο, ευχαριστούμε. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, καλημέρα και από μένα. Τόσα ερευνητικά ιδρύματα και να αποκτήσουμε πολλές εμπειρίες από τη συνεργασία αυτή. Εκ μέρους της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Χαιρετίζουμε την παρουσία σας εδώ. Κύριε Πρόεδρε, θα μου επιτρέψετε να πω ότι δεν χρειάζεται να είμαστε πάρα πολλοί. Θα πρέπει όσοι είμαστε όμως να είμαστε σωστοί πρεσβευτές αυτών που θα ακούσουμε και να μεταφέρουμε όλες αυτές τις βέλτιστες πρακτικές και να τις μεταλαμπαδοδιάσουμε σε άλλους εκεί που πρέπει. Το πρωτογενή τομέα, στη μεταποίηση, ώστε να έχουμε μια αειφορική διαχείριση των νερών και των υδάτων όπως πρέπει να είναι, ώστε να ενσωματώσουμε στην παραγωγή την φιλοπεριβαλλοντολογική μέρημνα, να δώσουμε προσθέμενη αξία τελικά στο παραγόμενο προϊόν και θα ανοίξω μια παρένθεση να τονίσω κάτι. Ο πρωτογενής τομέας συμμετέχει με 4% στο ΑΕΠ και με πολλαπλασιαστή 5, με το δευτερογενή και τις λοιπές παράλληλες δράσεις συμμετέχει με 20% στο ΑΕΠ. Επιπλέον, σε επενδύσεις που γίνεται στο πρωτογενή τομέα, επιστρέφουν το 90% στην αγορά. Αν θέλουμε σήμερα λοιπόν στη συγκυρία με την κρίση που έχουμε να δώσουμε μια δυναμική, θα πρέπει μέσα από αυτές τις συλλογικές των συνεδρίων να προσεγγίζουμε αυτές τις ευαισθησίες, διότι ο πρωτογενής τομέας πραγματικά αποτελεί ένα δυναμικό κλάδο για έξοδο από την κρίση. Εμείς στην Περιφέρεια Πελοποννήσου εφαρμόζουμε αρκετές βέλτιστες πρακτικές. Θα πάρουμε τα συμπεράσματα, θα αξιολογήσουμε αυτά, θα μεταφέρουμε πολλές από αυτές και στην περιοχή μας, θα τις αξιοποιήσουμε, θα σας παρουσιάσουμε και τη δουλειά που γίνεται με τις καλές πρακτικές στη γεωργία και με την αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών και πιστεύω ότι τα πορίσματα αυτά θα αξιοποιηθούν από όλους μας, θα μεταφερθούν εκεί που πρέπει, ώστε να έχουμε το αναμενόμενο όφελος και σαν χώρα και σαν Ευρωπαϊκή Ένωση και σαν κοινωνία. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας. Να μην ξεχάσω την ομάδα εργασίας, επειδή λείπει εδώ η κυρία Μανολοπούλου Ρέγγι, η οποία ήταν η ψυχή της όλης αυτής της ιστορίας, και ο κύριος Αθανάσιος ο Κουζαράς, θα ήθελα να κάνω μια ιδιαίτερη μνήμα σε αυτούς τους συνεργάτες στην ομάδα εργασίας, διότι ήταν και άνθρωποι που σήκωσαν το βάρος όλου του προγράμματος. Πράγματι έχετε δίκιο, γιατί και οι δύο συνάδελφοι, οι δύο καλοί συνάδελφοι, έτσι θα τους ονόμαζα εγώ μετά από 2 χρόνια πραγματικά άψογης συνεργασίας, ήταν άνθρωποι και με θετική διάθεση, πάρα πολύ εργατικοί και πραγματικά σηκώσαν το βάρος, αυτό που είπα και εγώ προηγουμένως. Δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα να συντονίσεις 15 φορείς από 8 διαφορετικές χώρες. Και μάλιστα όταν έχεις μια, επιτρέψτε μου να το πω έτσι τη λέξη, να έχεις να αντιμετωπίσεις και τις αγκυλώσεις του δημόσιου τομέα, τον οποίο εκπροσωπείτε. Κύριε Πρίτανη, σας αφήσαμε τελευταίο. Θα θέλαμε λοιπόν για το δικό σας χαιρετισμό, θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε εκ των προτέρων για τη φιλοξενία σας σήμερα εδώ. Το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας για το Σύνδεσμο Βιομηχανιών Βορειοελλάδος είναι ένα φιλόξενο μέρος, θα το έλεγα. Συνεργαζόμαστε αρκετά χρόνια, τα τελευταία 4-5 χρόνια πολύ στενά. Έχουμε βάλει τις βάσεις για στενότερη συνεργασία στο μέλλον και νομίζω ότι θα πάμε καλά προς όφελος όχι μόνο του Πανεπιστημίου, των ανθρώπων του και του συνδέσμου και των ανθρώπων του, αλλά και γενικότερα προς όφελος της κοινωνίας. Ευχαριστούμε και πάλι που είσαστε εδώ. Θα θέλαμε το δικό σας χαιρετισμό. Κύριε Γεωργίου, πολύ σωστά αναφέρατε ότι η συνεργασία μας πηγαίνει αρκετά χρόνια πίσω. Το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας με χαρά φιλοξενεί αυτή την εκδήλωση και θεωρώ ότι έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε μαζί στο μέλλον, που όπως πολύ σωστά
επισημαίνεται, όχι μόνο προς όφελος του Πανεπιστημίου και της πόλης μας, αλλά ευρύτερα για την κοινωνία. Αγαπητοί εκπρόσωποι φορέων, αγαπητοί σύνεδροι, κυρίες και κύριοι, είναι χαρά μας να φιλοξενούμε στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας το Διεθνές Συνέδριο Green Your Mind για πολλούς λόγους. Είναι τιμή μας να συμπράττουμε με δύο σημαντικούς φορείς αυτής της πόλης και της περιφέρειας ευρύτερα, το Σύνδεσμο Βιομηχανιών Βορείου Ελλάδος και την Αμερικανική Γεωργική Σχολή, και ελπίζουμε η πρωτοβουλία αυτή να αποτελέσει την αρχή μιας ευρύτερης συνεργασίας, καθώς πιστεύουμε ότι μόνο εάν οι φορείς και οι θεσμοί της πόλης μπορούν να ενώσουν τις δυνάμεις τους σε κοινές δράσεις, να αξιοποιήσουν τις δυνατότητες και ευκαιρίες σε ευρωπαϊκό και εθνικό επίπεδο, τότε θα μπορέσουμε να ενισχύσουμε την έρευνα και την ανάπτυξη στον τόπο μας. Επιπλέον, είναι μεγάλη η σημασία του θέματος του συνεδρίου σας. Η περιβαλλοντική διαχείριση και ο περιορισμός των περιβαλλοντικών κινδύνων αποτελεί ένα ζήτημα που μας απασχολεί, ή καλύτερα θα έπρεπε να μας απασχολεί όλους. Όχι στο στάδιο της θεραπείας, αλλά σε εκείνο της πρόληψης. Η δημιουργία μιας τέτοιας νοοτροπίας στις επιχειρήσεις του αγροδιατροφικού τομέα είναι ένα στίχημα που, αν κερδιθεί, θα έχουμε κερδίσει όλοι. Ιδιαίτερα σήμερα που η κρίση έδωσε νέες διαστάσεις στην ανάπτυξη του συγκεκριμένου τομέα, είναι ευκαιρία να βγουν νέες βάσεις στη στάση των επιχειρήσεων απέναντι στο περιβάλλον, αλλά και στη δική μας αντίληψη για την πράσινη επιχειρηματικότητα. Γι' αυτόν τον λόγο, οι προβληματισμοί και οι προτάσεις που θα διατυπώσετε τις επόμενες 2 ημέρες μας αφορούν όλους. Τέλος, θα ήθελα να γνωρίζετε ότι βρίσκεστε σε ένα πανεπιστήμιο που φροντίζει για την ορθή περιβαλλοντική διαχείριση και περιορίζει τους περιβαλλοντικούς κινδύνους. Έχουμε τη χαρά να είμαστε το πρώτο πιστοποιημένο πράσινο πανεπιστήμιο στην Ελλάδα, εδώ και περίπου μια δεκαετία, με το ειδικό γραφείο περιβαλλοντικής διαχείρισης να φροντίζει ώστε να πετυχαίνουμε κάθε χρόνο υψηλότερους στόχους στην ανακύκλωση, την κομποστοποίηση, να επιμελείται αναπλάσεις χώρων και την περιβαλλοντική εκπαίδευση. Θεωρούμε αυτή τη δράση μας σημαντική και την υποστηρίζουμε με κάθε τρόπο. Θα ήθελα να ευχηθώ με τη σειρά μου καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου σας και να επαναλάβω ότι είμαστε έτοιμοι να συμπράξουμε μαζί σας, ώστε να είμαστε αρρωγοί σε ανάλογες πρωτοβουλίες σας στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Πρίτανη, ο οποίος μας μίλησε για, θα έλεγα, κάτι προφανές και αυτονόητο. Μας μίλησε για την έννοια της προσαρμογής και των επιχειρήσεων μας και του Πανεπιστημίου. Νομίζω ότι την αμοιβαία συνεργασία θα προκύψει αυτό, κύριο Πρίτανη. Εντάξει, έτσι δεν είναι? Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τον κύριο Ταχματζίδη δεν τον βλέπω. Ωραία. Να μην έχουμε τίποτα παρεξηγήσει, έτσι. Ωραία. Άρα, έχουμε τελειώσει την ενότητα των χαιρετισμών, νομίζω με τον καλύτερο τρόπο, γιατί δώσαμε το πλαίσιο του πράγματος και αυτά που αναμένουμε να συμβούν σήμερα και αύριο και κυρίως να προκύψουν από τη συζήτηση που αναμένουμε να αναπτυχθεί. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με την πρώτη ενότητα των ομιλιών, η οποία έχει τίτλο «Την τυπική περιβαλλοντική διαχείριση στην περιβαλλοντικά υπεύθυνη επιχείρηση». Μια ματιά στο πρόγραμμα, θα ήθελα να καλέσω στο βήμα το συνάδελφο στο Σύνδεσμο Βιομηχανιών Βορείου Ελλάδος, τον Κωνσταντίνο τον Στυλιαρά, τον καθηγητή του Τμήματος Οικονομικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, τον κύριο Σαντζετάκη, και τον κύριο Κωνσταντίνο Αποστόλου, πρόεδρο της Ένωσης Κονσερβατορίων Ελλάδος, να λάβουν τις θέσεις τους για να ξεκινήσουμε τις ομιλίες. Και μέχρι να συμβεί αυτό, επιτρέψτε μου να σας πω 2 λόγια για το πρόγραμμα του συνεδρίου που, όπως θα δείτε, έχει επικεντρωθεί σε ζητήματα τα οποία δεν είναι θεωρητικά, αλλά είναι, θα σας έλεγα, εξόχως πρακτικά. Συνεπώς, κάποιος που παρακολουθεί το συνέδριο νομίζουμε ότι στο τέλος πραγματικά θα έχει να ωφεληθεί και δεν θα φύγει με την γεύση, ας το πούμε έτσι, ότι έχασε τον χρόνο. Σας το λέω αυτό
γιατί στην παρούσα ενότητα, εκτός από την παρουσίαση του προγράμματος που θα σας την κάνει ο κ. Στυλιαράς σε λίγο και θα μας δείξει σε λεπτομέρεια ποια ήταν η προσπάθεια επιτέλους αυτών των 15 εταίρων που 2 χρόνια τώρα έκαναν, ο κ. Ατζετάκης θα μας μιλήσει στη συνέχεια πώς αυτό το πράγμα που λέγεται περιβαλλοντική διαχείριση και πιστοποίηση μπορεί να μετουσιωθεί σε ανταγωνιστικό πλεονέκτημα περιφερειών και επιχειρήσεων, οικονομικών συστημάτων και επιχειρήσεων. Και τέλος, ο κύριος Αποστόλου θα μας μεταφέρει την εμπειρία σειράς επιχειρήσεων. Θα σας έλεγα, θα ήθελα να το πω όταν θα το παρουσιάζω, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν μπορώ παρά να το πω από τώρα, θα μας μιλήσει για εμπειρίες από τον πλέον δυναμικό εξαγωγικό κλάδο της χώρας μας που έχουμε την τύχη να έχει έδρα στην Βόρεια Ελλάδα. Υπομονή μέχρι την ομιλία του κ. Αποστόλου στη συνέχεια. Η δεύτερη ενότητα τώρα έρχεται με καλές πρακτικές και επιχειρηματικές εφαρμογές περιβαλλοντικής διαχείρισης στον αγροδιατροφικό τομέα, που είναι ο τομέας στον οποίο έχει επικεντρωθεί η θεματολογία του προγράμματος. Ευχαριστούμε κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, θα έχουμε μια σειρά ομιλιών λοιπόν για το θέμα και έτσι θα κλείσουμε περί τις 4-4.30 ώρα το απόγευμα. Βλέπετε έχουμε και γεύμα διάμεσα, έτσι, δεν θα αφήσουμε κανένα νηστικό. Επειδή είμαστε και λίγοι, θα έχει και περίσσευμα, οπότε έτσι. Ωραία. Και αύριο ξεκινάμε με μια ενότητα έκπληξη, θα το έλεγα, γιατί η πρώτη ενότητα η αυριανή γύρω στις 10 το πρωί αναρωτιέται αν βάφονται οι επιχειρήσεις πράσινες, έτσι. Στη συνέχεια θα έχουμε το κομμάτι των πολιτικών και της διαβούλευσης, γιατί όπως ακούσατε προηγουμένως από τον πρόεδρο του συνεδρίου μας, τον κύριο Σαββάκη, ευελπιστούμε τα αποτελέσματα του προγράμματος και της συζήτησης μέσα από το συνέδριο των τοποθετήσεων των ομιλιών κτλ. Να είναι ένα χρήσιμο input, ας το πούμε έτσι, και για τη δικιά μας την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και για την περιφέρεια Πελοποννήσου και για την περιφέρεια Αττικής, που είναι η έδρα του Μπικ Αττικής. Για να μην μακρηγορώ λοιπόν άλλο, θα ήθελα να δώσω το λόγο στον κύριο Κωνσταντίνο Στυλιαρά, συνάδελφος του Σύνδεσμου Βιομηχανιών Βορείου Ελλάδος, ο οποίος θα μας αναπτύξει τις δράσεις Garden, όπως το λέμε εμείς, δηλαδή θα μας μιλήσει για ένα ολοκληρωμένο πρότυπο σχεδιασμού και διαχείριση στρατηγικής προστασίας του περιβάλλοντος και σε επιχειρηματικό και σε περιφερειακό επίπεδο.